Σωματείο, αλλά και βέβαια, όπως είπαμε, και ο Ολυμπιακός εδώ αναπτύσσει μια μεγάλη δραστηριότητα. Το να πηγαίνει να παίξει στην Βαρκελόνη δεν είναι μικρό πράγμα. Και βέβαια έχει και κάποιες άλλες συνεργασίες που προσπαθεί να γίνουν κάποια παιχνίδια για να πάρουν αυτά τα παιδιά περισσότερες εμπειρίες. Για κάτι καλό για το κερκυραϊκό ποδόσφαιρο, γιατί δεν είναι βέβαια να κοιτάμε μόνο τον Ολυμπιακό Πειραιώς ή κτλ. Πρέπει να κοιτάμε και το κερκυραϊκό ποδόσφαιρο, γιατί δεν θα γίνουν όλοι μεγάλοι ποδοσφαιριστές, θα γίνουν και ποδοσφαιριστές που θα παίξουν στα τοπικά πρωταθλήματα, στα περιφερειακά πρωταθλήματα. Αυτός εξάλλου είναι και ο σκοπός μιας ακαδημίας. Σε αυτό έχεις δίκιο και αυτή είναι η διαφορά στην Ολλανδία, ότι η ακαδημία το κάνεις όχι μόνο για την ομάδα, είναι απλώς για το ταλέντο, να το ανακαλύψεις στην ουσία και να το βοηθήσεις. Και είτε πάει στην πρώτη ή στη δεύτερη εθνική στο εξωτερικό, νομίζω αυτό είναι. Είναι ένας δευτερεύον ρόλος. Ναι, έτσι νομίζω και εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ και εύχομαι πάντα επιτυχίες. Σε ευχαριστώ πολύ και εγώ για τη συνέντευξη και σου εύχομαι πολλές επιτυχίες στο μέλλον. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά λοιπόν από την συνέντευξη με τον κύριο Κουσούνη, έναν κερκυραίο ο οποίος διαπρέπει στο εξωτερικό, και εμείς σε αυτό το σημείο, αγαπητοί φίλοι και φίλες, τελειώσαμε αυτή τη συνέντευξη και βέβαια και η αθλητική μας εκπομπή είναι στο τέλος της και βέβαια ραντεβού ξανά τη Δευτέρα την ίδια ώρα.